Πού είμαστε πάλι? Γιάννη, δεν πάει να ανέβεις εκεί πάνω? Σιγά ρε, τι σου βάζω, δύσκολα σου βάζω. Πρόσεχε, πάνω απ' όλα η ασφάλεια, ρε. Ρε, η ασφάλεια πάνω απ' όλα, βλέπεις τι γίνεται. Καλά, αν πέσεις από εδώ, ξέρεις τι θα γίνεις, τσίχλα, αυτή που μάσαγες πριν. Και τώρα εμένα, κοντά τα κεφαλάκια, δεξί χέρι τσέπη, Γιώργο. Και 3, 2, 1. Εσείς κάθεστε εδώ, λίγο, και θα σας πω τι θα κάνετε. Και εγώ ανεβαίνω, κοίτα, εδώ πάνω, σιγά. Εγώ Θείο τι να κάνω? Εσύ Θείο, φάε τη μαστίχα σου. Λοιπόν, τι θέλω να κάνουμε τώρα? Θέλω αυτό το κλασικό το ωραίο, το περπάτημα. Τέλειο. Εγώ ανεβαίνω πάνω. Εσύ Θείο, και εσύ τον ηθικό σου, εδώ. Θέλω να το πιάσεις και το μέσα και το φουρό. Ναι. Ανεβαίνω εγώ, Από εδώ. Ωραία. Θείο. Θείο. Είμαστε έτοιμοι, κορίτσια και αγόρια? Και